Τίτλος στην οθόνη. Εισαγωγή στη χρήση Android από άτομα με οπτική αναπηρία. Σε πρώτο πλάνο τα χέρια του Νίκου Αποστολίδη να κρατούν κινητό Android, τον βλέπουμε να πατά κουμπιά της έντασης για να ανοίξει την οθόνη, πλάνο τηλεφωνικής κλήσης στον εαυτό του, πλάνο ανακίνησης του τηλεφώνου, πλάνο με το βασικό μενού του κινητού, κοντινό πλάνο στο κινητό και στα χέρια του. Γεια σας, είμαι ο Νίκος Αποστολίδης και θα μιλήσουμε για τα κινητά τηλέφωνα με λειτουργικό σύστημα Android. Θα μας απασχολήσουν τρία πράγματα. Νούμερο 1. Ο αναγνώστης οθόνης για ανθρώπους με οπτική αναπηρία που λέγεται TalkBack και υπάρχει σε κάθε κινητό Android. Δεύτερον, θα δούμε λίγα πράγματα για το πώς δουλεύει το περιβάλλον του Android. Και τρίτον, θα κάνουμε μία επίδειξη της Demi Assistant, ένα πρόγραμμα που έχει δημιουργήσει ο Δημήτρης ο Θαρενός και θα δούμε πώς μπορεί να μας βοηθήσει με φωνητική αλληλεπίδραση να κάνουμε πιο εύκολη τη ζωή μας. Ξεκινάμε να δείξουμε λίγο αρχικά με τον αναγνώστη οθόνης TalkBack ενεργοποιημένο, την οθόνη κλειδώματος του κινητού και πώς βρίσκουμε βασικές πληροφορίες. Για να ενεργοποιήσουμε λοιπόν την οθόνη, έχουμε ενεργοποιήσει ήδη και ρυθμίσει το TalkBack. Δεν θα ασχοληθούμε με το πώς ρυθμίζει το κινητό, γιατί προφανώς ένας άνθρωπος με οπτική αναπηρία θα το πάρει στα χέρια του έτοιμο. Αν χρειάζεται βοήθεια για κάτι τέτοιο, μπορείτε να απευθυνθείτε και στην Blacklight. Λοιπόν, πατάμε το πλαϊνό κουμπί. 1 και 22 μετά μεσημβρία. Class mode. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που ακούμε είναι η ώρα και ο πάροχός μας. Συμπτύχθηκε. Ειδοποίηση messages. Ειδοποίηση ημερολογιό. Ειδοποίηση απόρριτο διαφημίσεων. Ειδοποίηση device health services. Ειδοποίηση υπηρεσίες Google Play. Εδώ είναι οι ειδοποίησεις που μας έχει πετάξει το κινητό. Αν θέλουμε μπορούμε να τις δούμε και να τις διαχειριστούμε. Θα ασχοληθούμε μετά ίσως λίγο με αυτό. Κλείδωμα οθόνης. Και φτάσαμε στο κλείδωμα οθόνης. Για να ξεκλειδώσουμε την οθόνη λοιπόν, κάνουμε με δύο δάχτυλα προς τα πάνω. Ακουμπάμε δύο δάχτυλα στην οθόνη μας, έτσι, και τα σέρνουμε προς τα πάνω. Η συσκευή ξεκλειδώθηκε. Ολοκλήρωση ρύθμισης. Και για να κλειδώσουμε, πατάμε το πλαϊνό κουμπάκι πάνω εδώ Οθόνη απενεργοποιημένη. και κλειδώνει. Για τη συνέχεια θα δείξουμε λίγο πώς ενεργοποιούμε και απενεργοποιούμε τον αναγνώστη οθόνης TalkBack. Επειδή και εγώ έχω ολική οπτική αναπηρία, θα το δείξω με τον αναγνώστη οθόνης ενεργοποιημένο. Και στη συνέχεια θα δείξουμε πώς ενεργοποιούμε το κουμπί συντόμευσης, έτσι ώστε να μην χρειάζεται να μπαίνουμε στις ρυθμίσεις και να μπορούμε να ενεργοποιούμε και να απενεργοποιούμε το TalkBack. Για παράδειγμα, ένας λόγος που ένας άνθρωπος με οπτική αναπηρία απενεργοποιεί το TalkBack είναι για να δώσει το κινητό του σε κάποιον να κάνει κάποια χρήση, κάποια ρύθμιση, χωρίς να ξέρει τις ειδικές χειρονομίες που χρησιμοποιούμε για το TalkBack. Ξεκλειδώνουμε λοιπόν το κινητό όπως δείξαμε. 1 και 26 μετά μεσημβρία. Class mode. Ρυθμίσεις. Η συσκευή ξεκλειδώθηκε. Ολοκλήρωση ρύθμισης. Αντιγραφή δεδομένων από άλλη συσκευή. Λοιπόν, να μιλήσουμε αρχικά για το πώς πλοηγούμαστε σε ένα περιβάλλον. Τώρα εγώ έχω ανοίξει το πρόγραμμα ρυθμίσεις. Για να πλοηγηθώ λοιπόν στο επόμενο στοιχείο, σέρνω το δάχτυλό μου από τα αριστερά προς τα δεξιά. Στο προηγούμενο στοιχείο από τα δεξιά προς τα αριστερά. Μπορώ επίσης να αγγίξω με το χέρι μου πάνω στην οθόνη και μου διαβάζει ότι είναι κάτω από το δάχτυλό μου. Για να ενεργοποιήσω κάτι, με ένα δάχτυλο πατάω δύο φορές. Κάνω διπλό πάτημα με ένα δάχτυλο, τικ και το ενεργοποιώ. Λοιπόν, για να βρούμε το TalkBack πρέπει να βρούμε μέσα στις ρυθμίσεις μας εκεί που λέει προσβασιμότητα. Πάμε να το κάνουμε λοιπόν. Σέρνω το δάχτυλο από τα αριστερά προς τα δεξιά. Blacklight. Υπηρεσίες Google και προτιμήσεις. Δίκτυο και διαδίκτυο. Κινητό, Wi-Fi, σημείο πρόσβασης Wi-Fi. Προσβασιμότητα. Προβολή, αλληλεπίδραση, ήχος. Μπαίνουμε λοιπόν στην προσβασιμότητα κάνοντας με ένα δάχτυλο διπλό πάτημα. Προσβασιμότητα. Πλοήγηση προς τα επάνω. Κουμπί. Τώρα βρίσκουμε το TalkBack. Ληφθήσεις εφαρμογές. Allow notification to Demi Assistant. Αναγνώστης οθόνης. Κεφαλίδα. TalkBack. Η λειτουργία είναι ενεργή εκφωνή στα στοιχεία στην οθόνη. TalkBack. Πλοήγηση προς τα επάνω. Το TalkBack παρέχει εκφωνημένα σχόλια για να μπορείτε να χρησιμοποιείτε τη συσκευή χωρίς να κοιτάτε την οθόνη. Το TalkBack μπορεί να βοηθήσει άτομα που αντιμετωπίζουν κάποιο πρόβλημα με την παρακολούθηση του περιεχομένου της οθόνης. Χρήση TalkBack. Ενεργοποίηση. Διακόπτης. Αυτός ο διακόπτης λοιπόν, όταν τον πατήσουμε, Απενεργοποίηση του chatbot. Ενεργό. Κουμπί.
το απενεργοποιεί. Talkback. Χρήση talkback. Ενεργοποίηση. Διακόπτης. Και αντίστοιχα το ξαναενεργοποιεί. Απενεργοποίηση του talkback. Απενεργο. Κουμπί. Εδώ, αν πατήσουμε, θα απενεργοποιηθεί τώρα εδώ. Το talkback είναι ανενεργό. Και μας είπε ότι είναι ανενεργό. Έτσι το κλείνουμε λοιπόν. Για να ενεργοποιήσω και πάλι το talkback, επειδή έχω ρυθμίσει τη συντόμευση προσβασιμότητας, πατάω εδώ τα δύο κουμπιά της έντασης και τα κρατάω πατημένα Talkback ενεργό. Προσβασιμότητα. Πλοήγηση και με αυτόν τον τρόπο ενεργοποιείται. Να σας δείξω λίγο πού βρίσκεται αυτή η ρύθμιση, έτσι ώστε τα κουμπιά της έντασης να λειτουργούν ως συντόμευση για την ενεργοποίηση και απενεργοποίηση του talkback, γιατί δεν μπορούμε πάντα να μπαίνουμε εδώ στις ρυθμίσεις για να το κάνουμε. Ληφθήσεις εφαρμογές. Κεφαλή. Around notification toast. Demi assistant. Αναγνώστης οθόν. Talkback. Η λειτουργία είναι ενεργή εκφωνή στα στοιχεία στην οθόνη. Talkback. Πλοήγηση προς τα επάνω. Το talkback παρέ. Χρήση talkback. Επιλογές. Κεφαλίδα. Σύντομευση lead. Talkback. Κουμπιά έντασης ήχου. Εδώ θα μπούμε. Για να λειτουργεί λοιπόν τα κουμπιά της έντασης να λειτουργεί για να ενεργοποιεί και να απενεργοποιεί το talkback, θέλουμε αυτή εδώ την επιλογή να είναι επιλεγμένη. Κουμπιά έντασης ήχου επιλεγμένο. Πλαίσιο ελέγχου. Πατήστε παρατεταμένα και τα δύο πλήκτρα έντασης ήχου. Τώρα θα ασχοληθούμε λίγο με βασικές λειτουργίες του λειτουργικού Android και πρώτα το πιο σημαντικό θα δείξουμε πώς χρησιμοποιούμε το τηλέφωνο. Την εφαρμογή τηλέφωνο, την οποία χρησιμοποιούμε για να απαντάμε και να κάνουμε τηλεφωνικές κλήσεις. Πάμε λοιπόν να το δούμε. 2 και 12 μετά μεσημβρία. Class mode. Αρχική οθόνη. Η συσκευή ξεκλειδώθηκε. Τηλέφωνο. Κάνουμε διπλό πάτημα για να μπούμε στην εφαρμογή τηλέφωνο. Τηλέφωνο. Επιλεγμένο. Όλες. Κουμπί. Εδώ λοιπόν έχει κάποια κουμπιά, τώρα είναι επιλεγμένο το όλες, που σημαίνει ότι θα μου δείξει όλες τις κλήσεις, είτε είναι εισερχόμενες, εξερχόμενες, αναπάντητες. Δεν έχει επιλεχθεί. Αναπάντητες. Κουμπί. Αν όμως θέλω να δω μόνο τις αναπάντητές μου, θα πατήσω διπλό πάτημα εδώ, στο αναπάντητες. Δεν έχει επιλεχθεί. Επαφές. Κουμπί. Αν θέλω να δω μόνο κλήσεις από επαφές και όχι άγνωστες κλήσεις, θα πατήσω εδώ. Δεν έχει επιλεχθεί. Μη ανεπιθύμητες. Κουμπί. Αν υπάρχουν κλήσεις που έχω μπλοκάρει κτλ., μπορώ να τις δω πατώντας εδώ. Αγαπημένες. Εδώ μπορούμε να προσθέσουμε αγαπημένες για να μπορούμε εύκολα και γρήγορα να τους βρούμε και να τους καλέσουμε. Προβολή επαφών. Κουμπί. Στην προβολή επαφών λοιπόν μπορούμε να δούμε τις επαφές μας και να ανοίξουμε κάποια επαφή και να κάνουμε όποιες αλλαγές θέλουμε. Ακριβώς δίπλα εδώ Προσθήκη. έχει την προσθήκη που μπορούμε να πατήσουμε μέσα και να προσθέσουμε χειροκίνητα μια νέα επαφή. Προχωρώντας λίγο παρακάτω, Σήμερα. Κεφαλίδα. αρχίζω πλέον και βλέπω κλήσεις και επαφές που έχουν γίνει σήμερα, χθες, προχθές κτλ. Χρυσέλα Λαγαρία. Κινητό. Αναπάντητη κλήση. Πριν από 25 λεπτά. Από Ελλάδα. Αυτό λοιπόν είναι ενημερωτικό εδώ ότι με πήρε η Χρυσέλα. Αν θέλω να την καλέσω πίσω, πάω ακριβώς δίπλα, Γρήγορη επαφή για Χρυσέλα Λαγαρία. Κουμπί. το πατάω Επαφές. Επαφή Χρυσέλα Λαγαρία. Πλοήγηση προς τα επάνω. Κουμπί. και με βάζει μέσα στην επαφή. Πάω λίγο γρήγορα προς τα δεξιά, Προσθήκη της αγαπημένη. Επεξεργασία επαφή. Ρυθμίσεις επαφών. Κουμπί. Χρυσέλα Λαγαρία. Κλήση. και πατάω εδώ διπλό πάτημα στην κλήση και την πήρα τηλέφωνο. Αν θέλω να κλείσω, πατάω με δύο δάχτυλα διπλό πάτημα. Επαναλαμβάνω, με δύο δάχτυλα διπλό πάτημα και κλείνει. Συνεχίζοντας λοιπόν να εξερευνούμε το τηλέφωνο και αφού είδαμε πώς κάνεις μία κλήση και πώς κλείνεις το τηλέφωνο, να συνεχίσουμε την εξερεύνηση του τηλεφώνου. Γρήγορη επαφή για Χρυσέλα Λαγαρία. Κλήση Χρυσέλα Λαγαρία. Χρυσέλα Λαγαρία. Κινητό. Αναπάντητη κλήση. Πριν από. Γρήγορη επαφή για κλήση. Βίντεο κλήση. Κουμπί. Μήνυμα. Κουμπί. Ιστορία. Κουμπί. Αναζήτηση επαφών. Πλαίσιο επεξεργασίας. Εδώ μπορούμε να γράψουμε και να αναζητήσουμε μια επαφή.
Ανοίγμα σύρταρη πλοήγησης. Κουμπί. Αυτό ανοίγει και κλείνει και έχει διάφορες επιλογές. Έναρξη φωνητικής αναζήτησης. Κουμπί. Αυτό είναι για να χρησιμοποιήσουμε το μικρόφωνο και να πούμε τι ψάχνουμε αντί να γράφουμε. Επιλεγμένο. Αρχική σελίδα. Καρτέλα. Και εδώ έχουμε δύο καρτέλες, την αρχική σελίδα Πληκτρολόγιο. Καρτέλα. και το πληκτρολόγιο. Ας πατήσουμε στο πληκτρολόγιο για να μπορέσουμε να δούμε πώς παίρνεις τηλέφωνο όταν δεν έχεις μία επαφή ή, εν πάση περιπτώσει, όταν θες να πάρεις χειροκίνητα τηλέφωνο. Πληκτρολόγιο. Επιλεγμένο. Θα μιλήσουμε λίγο για την εφαρμογή μηνύματα για να δούμε πώς απαντάμε, πώς παίρνουμε και πώς στέλνουμε μηνύματα. 2:43 μετά μεσημβρία. Μόλις έλαβα ένα μήνυμα, Συμπτύχθηκε. Χρυσέλα Λαγαρία. Κουκίδα τώρα. Ειδοποιήθηκε. Γεια. Πολύ ωραία. Μου λέει γεια λοιπόν. Αυτό είναι το ένα σενάριο που θα εξετάσουμε λοιπόν, όταν λαμβάνουμε ένα μήνυμα και θέλουμε να απαντήσουμε. Cosmo. Cosmo. Ξεκλειδώνω την οθόνη λοιπόν, κάνοντας δύο δάχτυλα προς τα πάνω. Αρχική οθόνη. Η συσκευή ξεκλειδώθηκε. Η εφαρμογή Messages έχει 5 ειδοποιήσεις. Σύνδεση ως Blacklight Operations. Ένα μη αναγνωσμένο μήνυμα από Χρυσέλα Λαγαρία για 1 λεπτό. 3 μη αναγνωσμένα μηνύματα από WhatsApp μόλις ένα μη αναγνωσμένο. Πατάμε λοιπόν στο μήνυμα της Χρυσέλας. Το πρώτο που βλέπουμε είναι το πίσω κουμπί που μας πάει πίσω στα μηνύματα όλα. Χρυσέλα Λαγαρία. Κλείσει. Κουμπί. Βίντεο. Κουμπί. Περισσότερα. Κουμπί. 2:43 μετά μεσημβρία. Ανταλλαγή μηνυματών Χρυσέλα SMS MMS. Μη αναγνωσμένα. Χρυσέλα Λαγαρία είπε για 2:43 μετά μεσημβρία. Είπε γεια λοιπόν στις 2:43. Ας πάμε να απαντήσουμε κι εμείς, να πούμε κι εμείς γεια. Εμφάνιση οθόνης επισύναψης περιεχομένου. Κουμπί. Εδώ είναι για να βάζεις αρχεία, φωτογραφίες κτλ. Μήνυμα κειμένου. Πλαίσιο επεξεργασίας. Για να ενεργοποιήσω το πλαίσιο επεξεργασίας και να γράψω, πατάω διπλό κλικ. Μήνυμα κειμένου. Showing alphabet. GWRTY. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να γράψουμε. Ο ένας είναι κανονικά με το πληκτρολόγιο, οπότε κάτω δεξιά λοιπόν, εναλλαγή μεθόδου εισαγωγής. Κουμπί. Αν το πατήσω, μπορεί να με πάει από τα αγγλικά στα ελληνικά, φαντάζομαι, για να δούμε. Εμφάνιση ελληνικά. Ελλάδα. Ελληνική. Ωραία. Και να βρω τώρα με το δείκτη, εγώ το κάνω, βρήκα το γάμα, σηκώνω το χέρι μου και το γράφει. Άνω τελεία. Μικρό α. Αστή. Σίγμα τελ. Μικρό ε. Ερμή. Μικρό ε. Μικρό θ. Θεά. Μικρό y. Μικρό ι. Ίσκε. Μικρό ι. Μικρό α. Αστή. Μικρό α. Κλικ προδιαστήματος. Γεια. Κουμπί. Αποστολή SMS. Παράθυρο messages. Και αν κάνω διπλό πάτημα εδώ λοιπόν, θα φύγει το μήνυμα να πάει. Έτσι στέλνουμε μηνύματα. Τώρα, για να πάμε πίσω να δούμε τι άλλα μηνύματα έχουμε, κάνουμε με δύο δάχτυλα την κίνηση από αριστερά προς τα δεξιά στην οθόνη. Έτσι. Απόκρυψη πληκτρολογίου. Google Messages. Ένα μη αναγνωσμένο μήνυμα από WhatsApp App. Gemini. Κουμπί. Ωραία. Και εδώ έχω πρόσφατες επαφές. Νίκος Αποστολίδης 697 743. Κεφαλαίο Χ. Χρυσέλα Λαγαρία 693 790. Ας πούμε ότι θέλω να στείλω ένα μήνυμα σε μένα λοιπόν από αυτό εδώ το κινητό. Νίκος Αποστολίδης 6. Πατάμε εδώ. Πίσω. Κουμπί. Και τώρα θα δείξουμε το δεύτερο τρόπο που μπορεί κάποιος να στείλει μήνυμα. Τι κάνουμε λοιπόν, πάμε εδώ κάτω. Εμφάνιση οθόνης επισύναψης emoji. Ανταλλαγή μηνυματών με Νίκος SMS MMS. Εμφάνιση οθόνης μήνυμα κειμένου. Πλαίσιο επεξεργασίας. Μήνυμα κειμένου. Εμφάνιση ελληνικά. Ελλάδα. Ελληνική. Τώρα θα δείξουμε την υπαγόρευση. Πώς κάνεις υπαγόρευση. Το κουμπί λοιπόν, το μικρόφωνο που ενεργοποιώ την υπαγόρευση, είναι στο πληκτρολόγιο, τώρα έτσι όπως το έχω, πάνω από το π. Κεφαλαίο λάμδα. Κεφαλαίο π. Πέτρος. Χρήση φωνητικής πληκτρολόγησης. Κουμπί. Το πατάω. Γεια σου Νίκο, τι κάνεις. Η φωνητική εντολή διακόπηκε. Το ξαναπατάω. Προφανώς και λέει η φωνητική εντολή διακόπηκε. Και αν πάω με την αφή εδώ στο κέντρο της οθόνης και σύρω προς τα δεξιά. Γεια σου Νίκο, τι κάνεις. Πλαίσιο επεξεργασίας. Το έγραψε. Εμφάνιση οθόνης. Κουμπί. Αποστολή SMS. Πατάω αποστολή SMS. Το κείμενο διαγράφηκε. Το μήνυμα εστάλει. Messages. Και έφυγε.